Μας λέει εδώ ο φίλος μας ότι το cheesecake είναι ακριβό και ότι με 10 ευρώ το φτιάχνει μόνος του στο σπίτι του. Μαζί σου, αδερφέ. Σπίτι θα το κάνεις καλύτερα και πιο φθηνά. Και καφέ μπορείς να κάνεις σπίτι, αλλά του σκάσου το λιράκι στο κρονάκι. Και μπέργκερ 13 και 15 ευρώ. Και τα μαλλιά σου μπορείς να κόψεις μόνος σου, αλλά σου στείλουν να μην το κάνεις. Δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι τι υλικά χρησιμοποιείς, πόσο χρόνο ρίχνεις και τι ποιότητα βάζεις στο τέλος. Στο σέιτσις, ας πούμε, δεν δουλεύουμε με έτοιμα πράγματα. Το μπισκότο φτιάχνεται από εμάς. Οι σος γίνονται εδώ. Οι κρέμες το ίδιο. Και προσωπικά προτιμώ να πάρω το καλύτερο τυρί κρέμα που μπορώ να βρω παρά να ρίξω την ποιότητα για να βγει πιο φθηνό. Και όταν έχεις λότους, φυσίκι, καραμέλες, φράουλες, κόκκινα φρούτα και 10 διαφορετικές παραλλαγές cheesecake, το κόστος ανεβαίνει. Δεν γίνεται αλλιώς το πράγμα. Και να σου πω κάτι. Δεν έχω καμιά πρεμούρα σε 25 μου να γίνω πανίσχυρος μεγιστάνας στο Ninja και να βγάλω λεφτά κοροϊδεύοντας τον κόσμο. Αλλά πρέπει κάπως να πληρωθούν τα υλικά, τα ενοίκια, τα ρεύματα και οι άνθρωποι που δουλεύουν εδώ μέσα. Οπότε, αν κάποιος θέλει να το φτιάξει στο σπίτι του, άπειρα respect. Αλλά εμείς προσπαθούμε να δώσουμε κάτι που αξίζει αυτά που πληρώνεις. Και προσωπικά πιστεύω ότι οι τιμές μας είναι τίμιες για αυτό που παίρνεις.